Λοιπόν, σκεφτείτε. Τι να σκεφτείτε τώρα, πώς να σας το πω αυτό. Θα βοηθήσω λίγο, τραπεζιτούλη, σταμάτα. Τι είναι αυτό? Όργανο, ας πούμε. Αυτό. Τι άλλο θα κάνω? Αυτό. Μη φωνάζεις, τραπεζιτούλη. Εντάξει, δεν μίλησα, έδειξα. Παντομήμα παίξαμε. Εντάξει, δεν κάναμε τίποτα κακό. Λοιπόν, συγκεντρωθείτε καλά. Σας έδειξα με παντομήμα κάποια πράγματα. Εάν τα είδατε, αυτό το επάγγελμα θέλω. Φανταστείτε αυτό το επάγγελμα ή τέλος πάντων ή φλάουτ. Δεν μιλάω, συγγνώμη. Μη 6 και 1 σίγμα. 2.000 ευρώ για τη σωστή απάντηση. Σας είπα εγώ, σας έδειξα με παντομήμα. Τι κάνει αυτό το επάγγελμα, τι είναι? Βαλίτσα νούμερο 2, σίγουρη επιλογή. Βαλίτσα νούμερο 2. Ήδη είχαμε λάθος απαντήσεις. Μάγειρας ήταν λάθος απαντήσεις. Σας το λέω γιατί ξεκινάει από μη και δεν θέλω να ακούσω απάντηση που την έχουμε ξαναδώσει. Άρα δεν είναι ο μάγειρας. Είναι ο άλλος. Κάτι άλλο κάνει αυτός εκεί. 2.000 ευρώ, βαλίτσα νούμερο 2. Και σας είπα τα στοιχεία. Σκεφτείτε. Δεν είμαι και καλή, παναθεμάμαι. Τι επάγγελμα είναι αυτό όμως που σας δείχνω? Δεν μπορώ, μου φωνάζει.